iPhone 16 Pro Max, το μεγαλύτερο σε μέγεθος και πιο ισχυρό iPhone που υπήρξε ποτέ. Ωραία. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Η Apple Champion στο Apple Shop θα σας λύσει κάθε απορία σας για τα προϊόντα Apple. Εδώ στο Apple Shop θα βρείτε όλα τα μοντέλα των υπολογιστών Mac και το ολοκένουργιο υπέροχο σε γαλάζιο χρώμα MacBook Air, που μόνο αν το δείτε από κοντά θα δείτε πόσο όμορφο και πόσο ισχυρό είναι. Στο νέο Apple Shop μπορείτε να βρείτε όλα τα iPad, το iPad, το iPad Air και το iPad Pro με Magic Keyboard και το Apple Pencil και δεν χρειάζεσαι τίποτα άλλο. Μεγάλη ποικιλία από αξεσουάρ για τα αγαπημένα σας προϊόντα Apple, όπως τα AirPods, που εμένα προσωπικά μου είναι απαραίτητα.